Λοιπόν, ξανάρθαμε. Είπαμε ότι το επόμενο μας βήμα είναι να γεμίσουμε εδώ πέρα τις κουκίδες, εδώ πέρα τα κουτάκια. Πώς θα το κάνουμε? Ψάχνουμε πάνω, στην πάνω στρώση, για κουτάκια που να έχουν δύο χρώματα, αλλά να μην έχουν κίτρινο. Βλέπετε εδώ πέρα δεν βρήκαμε κανένα. Τι κάνουμε? Βλέπετε, είμαι σίγουρος πως τα κουτάκια, όλοι θα πρέπει να είναι σίγουροι ότι τα κουτάκια είναι εδώ πέρα, αφού εδώ πέρα πρέπει να τα βάλουμε. Οπότε θα βγάλουμε ένα, με τον οποίο αλγόριθμο, ο οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να βάλουμε το ίδιο κουτάκι, αλλά εδώ πέρα στη σωστή του θέση. Κάνουμε. Χωρίς να χαλάσουμε το σταυρό, βγάλαμε το κυβάκι, ψάχνουμε, ορίστε. Τώρα αυτό το κυβάκι θα το βάλουμε εδώ πέρα, γιατί είναι και το κόκκινο χρώμα εδώ πέρα. Και αρχίζουμε. Όπως βλέπετε είναι λίγο μεγάλος, αλλά άμα κάνετε πολλές εξασκήσεις θα τα καταφέρετε σίγουρα. Λοιπόν, να το εδώ. Αυτό το κυβάκι θα το βγάλουμε όπως είπαμε, θα το βάλουμε εδώ, γιατί είναι το μπλε. Κάνουμε έτσι, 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 έτσι και έτσι. Ψάχνουμε για το άλλο. Το γυρίζουμε ώστε να αναβαθμίσει εδώ πέρα με το χρώμα του. Και κάνουμε αυτό το κυβάκι τώρα, πριν λίγο βάλαμε εδώ πέρα, αυτό το κυβάκι πρέπει να το βάλουμε εδώ. Κάνουμε το ίδιο πράγμα, αλλά το κάνουμε για την αριστερή πλευρά. Και κάνουμε το ίδιο πράγμα, απλά το κάνουμε ανάποδα. Δηλαδή πριν λίγο το κάναμε από εκεί πέρα, τώρα το κάνουμε από εδώ. Και σχεδόν τέλειο. Εδώ πέρα είναι αντίστροφα. Δηλαδή πρέπει να το βγάλουμε και να βάλουμε το σωστό. Όχι το σωστό είναι αυτό, απλά πρέπει να το γυρίσουμε. Κάνουμε το ίδιο αλγόριθμο. Τα ψάχνουμε που να είναι. Να το φέρνουμε στην κόκκινη πλευρά, γιατί είναι το κόκκινο χρώμα εδώ. Ξανακάνουμε τον αλγόριθμο. Τέλειωσαμε τη δεύτερη στρώση. Επόμενο μας βήμα είναι να φτιάξουμε τον κίτρινο σταυρό από τα κίτρινα κουτάκια. Πώς θα το κάνουμε? Πάνω, εδώ πέρα στη σκέπη μας, θα μας βγουν τρία πιθανά σχήματα. Ποια? Είναι αυτή εδώ η κουκίδα. Το άλλο είναι, θα σας δείξω ένα. Το άλλο είναι εδώ πέρα αυτό το L, κάπως σαν L, μοιάζει. Και το άλλο είναι αυτό εδώ που θα σας δείξω. Το άλλο είναι αυτή εδώ η γραμμή. Λοιπόν, πάμε λίγο στην... Όταν έχετε την κουκίδα, κάνετε από όπου θέλετε τον επόμενο αλγόριθμο. Όταν έχετε την περίπτωση, πάμε λίγο στο L πίσω. Να μου κολλάει λίγο και όσοι είναι καινούριος. Και κολλάει λίγο. Λοιπόν, ναι, εδώ ήμασταν στο L. Όταν έχετε την περίπτωση του L, κρατάτε έτσι ώστε το L να κοιτάει πάνω αριστερά προς τον υπολογιστή, εδώ πέρα το σημαδάκι. Και κάνουμε τον εξής αλγόριθμο. Έτσι, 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 έτσι. Έτσι φτιάξαμε την πρώτη γραμμή. Τώρα να γεμίσουμε και τα άλλα δύο. Τι κάνουμε? Το ίδιο αλγόριθμο. Όμως όταν έχετε την περίπτωση της γραμμής, κρατάτε έτσι ώστε η γραμμή να είναι παράλληλα με εσάς. Και συνεχίζετε. Έτσι, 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 έτσι και έτσι. Και έτσι φτιάχνουμε τον κίτρινο σταυρό. Όμως πρέπει να δούμε άμα συμβαδίζουν τα παρακάτω χρώματα. Πρέπει να συμβαδίζουν δύο και τα άλλα δύο όχι. Εμάς δεν μας βγήκε, μας βγήκε η άλλη περίπτωση, ώστε συμβαδίζουν τα δύο απέναντι και τα άλλα δύο απέναντι όχι. Τι κάνουμε τώρα? Κρατάμε το ένα απέναντι σωστά, κρατάμε το ένα απέναντι
μπροστά μας και το άλλο πίσω μας. Και κάνουμε τον εξής αλγόριθμο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δεν χάλασε ο σταυρός και εδώ πέρα συμβαδίστηκαν τα δύο. Συνεχίζουμε. Όταν έχετε την περίπτωση αυτήν εδώ, κρατάτε, και αυτήν εδώ πέρα δεν έχουν συμβαδιστεί, τι κάνετε? Κρατάτε τον κύβο έτσι ώστε το ένα σωστό να είναι από εδώ, από πίσω, και το άλλο σωστό από τα δεξιά σας. Και κάνετε πάλι τον αλγόριθμο. Έτσι, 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 1, 2, έτσι και έτσι. Και έτσι συμβαδίστηκαν όλα. Τι κάνουμε τώρα? Πρέπει να φτιάξουμε, να βάλουμε τα κουτάκια στον κίτρινο σταυρό. Τι κάνουμε? Ψάχνουμε, χωρίς να γυρίσουμε τη στρώση, για κουτάκια που να είναι γωνία, ναι, μην είναι σωστά βαλμένη, αλλά να είναι ανάμεσα στα δύο χρώματα της. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν έχει, ορίστε, να, πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο. Κάνουμε τον επόμενο αλγόριθμο. Έτσι, για να το ξαναδείτε. Γιατί γλίστερει πολύ. Λοιπόν, έτσι, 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 έτσι και έτσι. Αυτό έτυχε να είναι εδώ πέρα. Είναι τύχη, έτσι. Σε πολλούς δεν θα βγει, αλλά σε πολλούς μπορεί ήδη να σχηματίστηκε ο κύβος, σε άλλους να έχουν σχηματιστεί οι δύο στήλες και αυτά τα δύο όχι, σε άλλους θα μπορεί μόνο ο σταυρός να έχει μείνει, αλλά πώς το ελέγχουμε άμα είναι σωστό? Ξανακοιτάμε. Πράσινο, ελέγχουμε βασικά. Πορτοκαλί, κίτρινο. Κίτρινο, κόκκινο, πράσινο. Κίτρινο, μπλε, κόκκινο. Άμα δεν σας βγήκε κάτι έχετε κάνει λάθος. Άμα όμως δεν σας βγήκε κανένα στην αρχή όταν κάναμε τον πρώτο αλγόριθμο, τότε θα κάνετε από όποια πλευρά θέλετε. Εντάξει, αυτό τον αλγόριθμο. Συνεχίζουμε. Κάνουμε τώρα τον πρώτο αλγόριθμο που μάθαμε. Έτσι, έτσι, έτσι και έτσι. Έτσι, έτσι, έτσι και έτσι. Λοιπόν, κάνουμε τον αλγόριθμο και ο κύβος βέβαια είναι χάλια, αλλά όλα θα γίνουν. Όταν τελειώσετε, γίνετε μόνο την πάνω στρώση και συνεχίζετε. Έτσι, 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 έτσι. Ξέρω να σας πω κάτι βασικό. Όταν έχετε αυτή την περίπτωση, κρατάτε ώστε, όχι την περίπτωση, όταν είχατε πριν το σταυρό. Όταν συμβαδίσετε όλα, θα είναι σωστά βαλμένη, να μην είναι σωστά βαλμένο το κυβάκι, να είναι σωστό, εκεί πέρα ανάμεσα στα δύο χρώματα. Θα το κρατάτε ώστε το κίτρινο χρώμα να είναι κάτω δεξιά σας. Συνεχίζουμε, γυρνάμε μια φορά την πάνω στρώση και συνεχίζουμε και τανταραρα. Λύσατε τον κύβο του Ρούμπικ. Συγχαρητήρια για όσους το κατάφεραν. Για όσους δεν κατάφεραν, μην αγχώνεστε. Ξαναδείτε το βίντεο 100 φορές. Αυτά. Ελπίζω να σας βοήθησα. Αυτά. Γεια.